Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε όλους στην απόψινή μας βραδιά και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας να μοιραστούμε το ταξίδι στις αλλοτινές εποχές. Σας παρακαλούμε θερμά να κλείσουν τα κινητά τηλέφωνα, να ενεργοποιηθούν, να μπουν στις πτήσεις και θα παρακαλέσουμε ιδιαίτερα και τα παιδιά, ειδικά από την παιδική χαρά, να είναι πιο ήσυχα ή να έρθουν να δούμε όλοι μαζί την παράσταση. Καλή σας θέαση, ελπίζουμε να μείνετε μαζί μας όση ώρα διαρκεί η παράσταση και να τα πούμε και στο τέλος. Ακούστε να σας πω, στα πισαλόνια απόψε το βράδυ θα παίξει θέατρο, να πάτε ούλ να το ειδείτε. Ακούστε χωριανοί, στα πισαλόνια απόψε το βράδυ θα παίξει θέατρο, να πάτε ούλ να το ειδείτε. Τότε ο κόσμος μου φαινόταν στέρεος, ακίνητος, αμετάβλητος. Άκουγα και έβλεπα και πίστευα ότι έτσι θα έμενε για πάντα. Ότι όλοι αυτοί που ήσαν γύρω μου και μ' αγαπούσαν θα έμεναν μαζί με μένα σε όλη μου τη ζωή. Θαρούσα ότι οι γονείς μου δεν επρόκειτο να πεθάνουν ποτέ. Δεν υπήρχε λόγος να σημειώσω κάτι από αυτά που μου έλεγαν και να τα διαφυλάξω, να τα σιγουρέψω. Νόμιζα ότι όποια ώρα ήθελα θα τους ρωτούσα και θα μου έλεγαν πάλι και πάλι αυτές τις ιστορίες. Τέντωνα τα αυτιά μου, κάρφωνα τα μάτια μου, ανασήκωνα το πρόσωπό μου για να ρουφήξω κυριολεκτικά μέχρι και την τελευταία λέξη όλα όσα έλεγαν. Αλλά εγώ η Μάδα Χοβίτισσα, πάπου προς πάπου. Έλα Γκιόσα, άιντε μωρή κλοντσινιάδα, θα στα κόψω τα χούγια. Πού θα μου πας? Τα λόγια του πατέρα μου που απευθυνόταν κάθε πρωί στο μουλάρι μας, την Γκιόσα την κλωτσινιάρα, όταν ετοίμαζε άλλη μια μέρα για το μεροκάματο, αδειχούν ακόμα στα αυτιά. Οι λιτρουβιαρέοι ξημέρωναν στα σπίτια με τα μουλάρια τους. Τα σακιά τα τρίχινα, το χαρανί, το φτιάρι,